Δυστυχώς. Λεβέντες. Τώρα τίποτα άλλο. Τι να πούμε. Ήταν καλό παιδί. Η οικογένεια όλη ήταν καλή. Αλλά έγινε στο πολύ. Έδωσε ηρωικά μάχη μέχρι το τέλος. Ναι, μέχρι το τέλος έδωσε. Έφαγαν το παιδάκι μας, το έφαγαν. Τέτοιο καλό παιδί δεν θα υπάρχει. Δεν θα υπάρχει τέτοιο παιδί. Εκεί είναι ο πατέρας του και η μητέρα του. Μένουν Θεσσαλονίκη αλλά είναι στην Αθήνα. Το έφαγαν το παιδάκι μας. Έλπιζαμε στο Θεό. Αλλά δεν ήταν θαύμα. Ήταν να φύγει. Και όλη η οικογένεια είστε εδώ σπίτι κοντά του βέβαια, έτσι, κοντά στον παππού. Ναι. Αύριο τώρα θα γίνει και δία. Είναι το καλύτερο παιδί, αυτό θυμάμαι. Αυτό θυμάμαι, ήταν ένα πρόσχαρο παιδί. Δεν θα υπάρχει τέτοιο παιδί άλλο. Θεία του Γιώργου, του αστυνομικού που έφυγε με αυτόν τον τρόπο που έφυγε από τη ζωή. Έφυγε άδικα το παλικάρι και λυπηθήκαμε όλοι στο χωριό. Όλοι έχουν μεγάλο πένθος. Στεναχωρέθηκαν πάρα πολύ. Είμαστε και εδώ κοντά με τον παππού. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο να στηρίξουμε και τον παππού. Και είναι όλοι λυπημένοι και στεναχωρημένοι. Λυπάμαι και πάρα πολύ για τους γονείς. Πάρα πολύ. Αχ, τι να πω, το παλικάρι που έφυγε. Παλικάρι έφυγε. Του λυπήθηκαμε πάρα πολύ, του λυπήθηκαμε και του λυπάμαστε. Πάει καλό το καημένο του παιδάκι. Πάει καλό. Όνειρα έχει το καημένο. Όνειρο. Του μπαμπά του Γιώργου, κουμπάρος. Εγώ τους πάντρεψα, το μάθαμε. Δεν μπορούμε να το πιστέψουμε ακόμα, δηλαδή αυτό είναι. Το παλικάρι ένα ήσυχο, ευγενικό παιδί να. Μιλάμε δηλαδή να σε σκλαβώνει έτσι κατά κάποιο τρόπο, πολύ ευγενικό παιδί να μιλάμε. Με τρόπο ωραίο, να μιλάει καλά, έτσι αυτά. Ένα καλό παιδί, καλός από ό,τι φάνηκε το παλικάρι να στη δουλειά του. Έτυχε να γίνει αυτό που έγινε, να του χτυπήσει αυτή η φωτοβολίδα. Ένα παλικάρι πιο ήσυχο από όλους τους υπόλοιπους. Ήρεμο.